Καλά σου τα λέει ο Ψαθάς, καλά σου τα λέει, ξεπερνάει από 40 κύματα. Ο Ψαθάς, Αστεία δεν σου ασφαλώς. Μπορώ να σκέφτομαι καθόλου, μιλάω πολύ σοβαρά. Είμαι ντυμένη. Άσε λίγο αντιολόγος. Γι' αυτό σάκω και αυτά τα ολίγα θα κάνει σωστή διανομή. Δεν μου λες, Ευαγγελίσσα, τι θα πούν οι άλλοι. Ευαγγελίσσα, βρε, μορφέ. Έλληνες! Έλληνες! Δεν είναι πολιτικό, έχετε επαγγέλματα. Το πηδάκι ο διαμαντής! Άλεξ. Κοκό. Άλεξ. Ουδής εκ του κόμματος των Φιλελλήνων, καθώς επίσης και εκ των ανεξαρτήτων, εκλέγεται βουλευτής. Συν 35 ίσον 147. Πού να μου δαθείς άχρηστο πράγμα. Συν 12 ίσον 7 και 2 ίσον 9, 4 και 1 5, κάτω και το 1 159. Πω ζημιά, έρε να μου ζήσεις κανακάρι μου. Άντε φταίς εσύ βρε, εγώ η κοροϊδάρα φταίω που κάτσα και σ' άκουσα. Πάρω τι μουρμουρίζεις τόσες ώρες εκεί, Χριστιανέ μου? Τι να μουρμουρίσω βρε, 159 κομμάτια μου κόστησε ο Εθνοσωτήρας και σύνολο σταυρί 7, το οποίο σημαίνει ότι πλήρωσα 2 επί 7, 15 σε 3 επί 7, 20, κάπου 23 κομμάτια μου κόστησε ο σταυρός. Φτού! Μα για ποιους σταυρούς μετράς, δεν καταλαβαίνω. Για τους σταυρούς που πήρε ο γιος σου στις εκλογές, 7. 7. Δεν είναι δυνατόν. Καλά, και στους λόγους του αυτός ο κόσμος και ο κοσμάκης μαζευόταν. Μωρέ για πλάκα ερχόντουσαν. Στη Μανολία να δεις τι κόσμος πήγαινε. Και ευτυχώς πήγαινε στη Μανολία και γλιτώσαμε εμείς το μεγάλο ρεζιλίκι. Μόνον 7. Μόνον 7, μάλιστα, μόνον 7, μόνον 7. Να το, από το πρωτοδικείο είναι τα νούμερα. 7 μου τα έφερε ο Ντιντής. Και εκείνος πάω το κεφάλι να βρω, ρε παιδάκι μου, είναι. Στάσου, η σταυρή. Πώς γίνονται οι 7. Ένας εγώ. Έναν εσύ, έναν η Άλεξ, ένα ο πρωθυπουργός ο ίδιος βέβαια τον αυτό που δεν το ψήφισε. 4, ο άλλο Ντιντής 5. Οι άλλοι 2 ποιοι είναι? Να τους βρεις, Αντρικό μου, να τους βρεις, να τους ευχαριστήσεις τους ανθρώπους, να τους περιποιηθούμε. Μη μας πούν ότι είμαστε και απολύτιστοι. Έτσι ρε παιδάκι μου, ντροπείς πράγματα, βέβαια. Ρε μαγκούρα που σου χρειάζεται και σένα. Μου γίνες πολιτισμένη και εσύ κυρία από το Καζακλάρ. Για κάνε μου τη χάρη, δεν μου λες, αυτό το τροπάρι τώρα θα έχουμε κάθε βράδυ. Γιατί σας ενοχλεί μανδά μου? Μάλιστα με ενοχλεί, επιτέλους σας πάψει αυτή η μουρμούρα. Παίξαμε, χάσαμε, αύριο θα κερδίσουμε. Χαρτί είναι αυτό. Καλά που το θυμήθηκα, είπα χαρτί. 9 η ώρα, άντε σήκω, να πηγαίνουμε. Τι ασχολώ? Να πάμε, είμαστε καλεσμένοι στο φίλου του Φαγάνη. Τι να κάνουμε ρε παιδί μου εκεί? Τι να κάνουμε, μας καλέσαν οι άνθρωποι να περάσουμε την ώρα μας. Εκεί ανάγκη πάμε στη Φαγάνα να περάσουμε την ώρα μας. Να περάσουμε και εδώ, τι, έπειτα δεν μπορώ, έχω καλεσμένο τον Ντιντή. Τον Ντιντή, τι να τον κάνεις τον Ντιντή? Πάει, τελειώσαμε τον Ντιντή, πάνε οι εκλογές. Μπορεί να τελειώσατε εσείς, αλλά εγώ τώρα αρχίζω. Άκου, τον Ντιντή, παρέα που τη βρήκες να κάνεις, τον Ντιντή τον κοκοσμαίο. Δεν σ' αρέσει κυρία μου, όσο έτρεχε πίσω από το γιόκα σου και έτρωγε τις λεμονόκουπες στην κεφάλα, ήτανε καλός. Τώρα μας βρωμάει. Ποιος βρωμάει, μπαμπά? Εμένα μου μοσχομυρίζει, της μανδάμ από εδώ βρωμάει. Ο Ντιντής ο κοκοβαίος. Το καημένο το παιδί. Τι σου βρωμάει και σένα? Όχι, απλώς μ' αφήνει αδιάφορη. Αυτό είναι για σας.